θυμός είναι ένα συναίσθημα τόσο αρχαίο όσο και φυσικό. Οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι τον παρατηρούσαν με οξύνια, όχι μόνο ως παρόρμηση, αλλά σαν φαινόμενο που έπρεπε να τιθασευτεί με λογική και αρετή. Από τον Σωκράτη έως τον Επίκτητο και τον Αριστοτέλη, οι σοφοί της αρχαιότητας είδαν τον θυμό ως εμπόδιο στην ελευθερία του νου και την ισορροπία της ψυχής. Παράλληλα, υμνούσαν τη συγχώρεση όχι ως αδυναμία, αλλά ως έκφραση δύναμης, αυτογνωσίας και ψυχικής ωριμότητας. Ο θυμός αρχίζει με μορία και τελειώνει με μετάνοια. Ο πράος άνθρωπος είναι πιο ισχυρός από τον δυνατό, γιατί κυβερνά τον εαυτό του. Η οργή δεν είναι ένδειξη δύναμης, αλλά αδυναμίας. Όποιος δεν μπορεί να συγχωρήσει, είναι δούλος του θυμού του. Το να νικάς τον θυμό είναι μεγαλύτερη νίκη από το να νικάς έναν στρατό. Να συγχωρείς εκείνον που μετανοεί, όχι εκείνον που επιμένει στο σφάλμα του. Ο σοφός δεν κρατάει κακία, γιατί γνωρίζει πόσο λίγη είναι η αξία της. Είναι ανθρώπινο να θυμώνεις, μα θεϊκό να συγχωρείς. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο φορτίο από το μίσος και τον θυμό. Η οργή κάνει τους σοφούς να φαίνονται ανόητοι. Όταν είσαι θυμωμένος, να προσέχεις περισσότερο από όταν είσαι ήρεμος, γιατί ο θυμός σου σε τυφλώνει. Όταν κάποιος σου προκαλέσει κακό, σκέψου ότι και εσύ κάποτε έκανες κάτι παρόμοιο. Μη δίνεις στον θυμό περισσότερη εξουσία από τον λόγο. Η καλοσύνη λύνει όσα δεν μπορεί να λύσει η οργή. Ο άνθρωπος που θυμώνει εύκολα υποφέρει πρώτος από τον θυμό του. Όσο πιο σπουδαίος είναι ένας άνθρωπος, τόσο περισσότερο συγχωρεί. Ο σιωπηλός θυμός είναι ο πιο επικίνδυνος. Ο πράος είναι κύριος του εαυτού του, ο θυμώδης δούλος του πάθους του. Η συγχώρεση είναι δείγμα σοφίας, όχι αδυναμίας. Ο ανόητος ξεσπά τον θυμό του, ο σοφός τον συγκρατεί. Να είσαι πράος. Η οργή ποτέ δεν οδήγησε στη σωστή κρίση. Να συγχωρείς, γιατί όλοι είμαστε άνθρωποι και κάνουμε λάθη. Μάθε να νικάς τον θυμό με τη σιωπή. Όποιος οργίζεται για μικρά πράγματα, δεν μπορεί να κάνει μεγάλα. Η μεγαλύτερη νίκη είναι όταν νικάς τον θυμό σου. Ο σοφός είναι αμήλικτος στην αδικία, όχι από θυμό, αλλά από αρετή. Η οργή είναι φυσικό πάθος. Η εκδίκηση όμως είναι πράξη επιλογής. Να συγχωρείς γρήγορα, γιατί ο χρόνος κάνει τα μικρά λάθη μεγάλα φορτία. Η ήπια ψυχή είναι το πιο δυνατό φάρμακο για την οργή των άλλων. Να συγκρατείς τον θυμό σου, γιατί είναι χειρότερος από το λάθος που τον προκάλεσε. Οργή χωρίς λόγο είναι ελάττωμα, με λόγο είναι κίνδυνος. Ο θυμός γεννιέται από την άγνοια και πεθαίνει με τη φρόνηση. Η
πιο γενναία πράξη είναι να ελέγχεις την οργή σου τη στιγμή που φουντώνει. Η βία γεννά βία, η συγχώρεση γεννά ελευθερία. Όποιος ξέρει να συγχωρεί, ξέρει και να αγαπά. Μη πολεμάς με οργή, πολέμησε με σκοπό και λόγο. Η οργή είναι μια σύντομη τρέλα, γι' αυτό ας την κυβερνά ο νους. Ο συνετός άνθρωπος δεν κρατά θυμό, γιατί γνωρίζει πως αυτό φθείρει πρώτα τον ίδιο. Όποιος υποκύπτει στην οργή, υποδουλώνεται στον εαυτό του. Η οργή είναι κακός σύμβουλος της ψυχής, φωνάζει πριν ακούσει.